Ξέρεις τίποτα για την ιστορία της παραλίας αυτής? Συγκεκριμένα? Ναι. Όχι πολλά. Για μένα είναι από τις ομορφότερες. Αυτά τα σπιτάκια έχουν αλλάξει διάφορα χέρια κατά καιρούς. Θέλω να ζω ανήκουν σε κάποιους Ιταλούς. Και έτσι είναι ιδιωτική η παραλία η δεξιά, δεν μπορούμε να μπούμε. Αλλά η αριστερή είναι όλη δικιά μας. Πάει και από εδώ, πάει και από εδώ, αλλά είναι πιο σύντομα από εδώ. Και υπάρχει ένα σπιτάκι πιο πέρα, όπου έμενε και το προσωπικό στην ουσία που βοηθούσε και πρόσεχε τα σπιτάκια αυτά. Και είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό κάρτ ποστάλ. Είναι σε πολλές φωτογραφίες όταν αναφέρεται το τρίκερ. Α, τώρα κατάλαβα ποιο σημείο είναι. Ναι, ναι. Από πάνω βλέποντας. Ακριβώς. Και ένα κλεισάκι κάπου εδώ είναι. Γενικά υπάρχουν πάρα πολλά μικρούλια. Από τη γωνιά και κλεισάκι. Θα έπρεπε να πάρω και εγώ τον μπαστούνι μου. Για την ανηφόρα. Ναι, για το μετά. Μήπως ξέρεις η ονομασία από πού προέρχεται? Πει ότι επειδή είναι στενός ο κόλπος, σαν τζα στενή, αλλά δεν είμαι και σίγουρη. Σίγουρη πληροφορία. Θα ρωτήσω όμως. Δεν είμαι και εγώ από εδώ. Απλά θα τον γκουγκλάρουμε. Φανταστικά νερά. Φοβερά νερά. Πω πω. Ξέρω ότι και πάρα πολλά και πεφτυπλό και καραβάκια και κάνουν βουτιές. Πέτρα κάθαρα. Τέλεια. Συνεχίζει από εδώ. Ναι, ναι, ναι. Έρχομαι. Ευχαριστώ πολύ. Παραλία Τζάστενη. Γαλαζοπράσινα νερά. Κρυστάλλινα.